Εδώ έξω, μαμά. Γεια, παιδιά. Λοιπόν, τι σημαίνουν όλα αυτά? Εξιστορούμε στο Φέρμπ τι κάναμε εχθές. Λατρεύω τις ιστορίες. Δεν είναι ιστορία. Είναι πλήρης αποκάλυψη. Καλά. Συνέχισε. Τελικά φτάνουμε στο μουσικό κομμάτι της ιστορίας. Αποφασίσαμε ότι είχε έρθει η στιγμή να μάθουμε στους σκίουρους να είναι σκίουροι. Δεν έχετε καμία προσωπικότητα. Μα άκουσε με για να ζεις μες στην πραγματικότητα. Μάζεψε καρύδια στο δρόμο, προσοχή. Θέλει υπομονή και υπάκοη να ζεις στην εξοχή. Καταρχάς θα ακούσε μα δώσε παρόν ανέλει πως. Με αίμα δάκρυ θα περνάς και μάθε πρώτα τι